Υπάρχει ένα είδος νοημοσύνης που κανείς δεν κατονομάζει, αλλά όλοι αντιλαμβάνονται. Δεν μαθαίνεται στις τάξεις, δεν είναι στα βιβλία και πολύ λιγότερο ανταμείβεται από την κοινωνία. Αλλά όταν αναδύεται, επιβάλλει τη σιωπή. Δεν λάμπει, δεν επιδιώκει χειροκροτήματα, δεν υψώνει τη φωνή του. Είναι μια σκιά σκέψης, ένα μυαλό που δεν ενεργεί παρορμητικά αλλά σκόπιμα. Είναι χειρουργικό, αόρατο, θνητό. Το έχετε δει, το ξέρετε. Ο άντρας που ποτέ δεν φωνάζει, αλλά διοικεί το δωμάτιο χωρίς να κουνάει το δάχτυλό του. Η γυναίκα που χαμογελάει ευγενικά ενώ υφαίνει κλωστές που κανείς άλλος δεν προσέχει. Δεν λένε πολλά, αλλά όταν το κάνουν τα λόγια τους διαπερνούν. Δεν επιδιώκουν την προσοχή. Δεν ανταγωνίζονται για την επιβεβαίωση. Παρατηρούν, υπολογίζουν, εκτελούν. Αυτή είναι σκοτεινή νοημοσύνη. Και μόλις την αναγνωρίσετε, ο κόσμος χάνει την αθωότητά του. Δεν είναι δώρο. Είναι μια ήσυχη εκπαίδευση, μια μυστική πειθαρχία, μια διαδικασία καθαρισμού που ξεκινά όταν σταματάτε να αντιδράτε και μαθαίνετε να περιμένετε. Όταν σταματάς να μιλάς και ακούς πραγματικά, όταν η παρουσία σου δεν είναι πλέον μια αναζήτηση, αλλά μια παθητική απειλή. Εδώ, τα συναισθήματα δεν κυβερνούν, είναι εργαλεία. Εδώ, η σιωπή δεν είναι κενότητα, είναι συμπυκνωμένη δύναμη. Ο Μακιαβέλη δεν θαύμαζε την ευφυΐα για την λαμπρότητά της. Τη θαύμαζε για τον κίνδυνο που την περιβάλλει. Επειδή ένα πραγματικά επικίνδυνο μυαλό δεν χρειάζεται να φανεί. Διεισδύει, προχωρά, γίνεται αναπόφευκτο. Αν έχετε νιώσει ποτέ ότι δεν ήσασταν πιο ευαίσθητοι, αλλά πιο κοφτεροί, αν νιώσατε ότι κάτι μέσα σας δεν τέριαζε με τη συλλογική αφέλεια, αυτό το μήνυμα είναι για εσάς. Γιατί μόλις ενεργοποιήσετε αυτή τη νοημοσύνη, δεν θα είστε ποτέ ξανά συνηθισμένοι. Αλλά μην περιμένετε αναγνώριση. Κανείς δεν θα σας καλωσορίσει επειδή αυτό το είδος μυαλού δεν γιορτάζεται, φοβάται. Είναι περιθωριοποιημένο, παρεξηγημένο. Και γι' αυτό ακριβώς είναι θανατηφόρο. Ενώ άλλοι παίζουν σαν να είναι καλοί, εσείς μαθαίνετε να είστε απαραίτητοι, αόρατοι, ανεπιθύμητοι, απαραίτητοι. Και όταν επιτυγχάνετε στη σιωπή, γίνεται κυριαρχία. Δεν θα στο διδάξουν αυτό στα σχολεία, ούτε στα βιβλία, ούτε στις ευγενικές συζητήσεις μετά το δείπνο στην εξημερωμένη κοινωνία. Γιατί αν καταλάβαινες πώς λειτουργεί πραγματικά η σκοτεινή νοημοσύνη, θα σε φοβόντουσαν πριν καν ανοίξεις το στόμα σου. Υπάρχει ένα είδος διορατικότητας που λίγοι αναφέρουν, αλλά που όλοι αισθάνονται. Δεν μεταδίδεται σε ακαδημαϊκά ιδρύματα, δεν βρίσκεται σε έντυπους τόμους και ακόμη περισσότερο δεν αναγνωρίζεται από το κοινωνικό κυρίαρχο ρεύμα. Ωστόσο, όταν αναδύεται, επιβάλλει τη σιωπή. Δεν αστράφτει, δεν λαχταρά χειροκροτήματα, δεν υψώνει τον τόνο της. Είναι ένα ημίφος που σκέφτεται, μια διάνοια που λειτουργεί όχι παρορμητικά, αλλά με προμελέτη. Είναι ακριβής, ανεπαίσθητη, θανατηφόρα. Το έχετε δει, το αισθάνεστε. Το άτομο που δεν φωνάζει ποτέ, αλλά ελέγχει τον χώρο χωρίς να κάνει κίνηση. Η γυναίκα που σκιαγραφεί ένα επίσημο χαμόγελο, ενώ κινεί νήματα αόρατα στους υπόλοιπους. Δεν είναι φλίαροι, αλλά όταν εξτομίζουν λέξεις, μένουν. Δεν επιδιώκουν τη φήμη, δεν ανταγωνίζονται για την έγκριση. Αναλύουν, υπολογίζουν, ενεργούν. Αυτή είναι η σκιώδης διάνοια. Και όταν καταφέρετε να την αναγνωρίσετε, η πραγματικότητα σταματά να φαίνεται αφελής. Δεν είναι ένα έμφυτο προνόμιο, αλλά μια σιωπηλή εκπαίδευση. Ένας δεσμευμένος κώδικας. Μια διαδικασία καθαρισμού που ξεκινά όταν σταματάς να αντιδράς παρορμητικά και αρχίζεις να περιμένεις. Όταν εγκαταλείπεις την φλιαρία και αναπτύσσεις γνήσια ακρόαση. Όταν η ουσία σου δεν υπονοεί πλέον οικεσία, αλλά λανθάνουσα απειλή. Σε αυτό το βασίλειο, τα συναισθήματα δεν υπαγορεύουν, εργαλειοποιούνται. Σε αυτό το επίπεδο, η ακινησία δεν αντιπροσωπεύει κενό, αλλά συγκεντρωμένη δύναμη. Ο Φλωρεντινός στρατηγός δεν τιμούσε την πνευματική οξύτητα για την λαμπρότητά της, αλλά για την απειλή της. Γιατί μια πραγματικά τρομακτική γνώση δεν απαιτεί επίδειξη. Εισβάλλει, προβλέπει, γίνεται αδυσόπιτη. Αν οποιαδήποτε στιγμή αντιληφθήκατε την ευαισθησία σας να μεταμορφώνεται σε λεπίδα, αν νιώσατε ότι κάτι μέσα σας ήταν σε αντίθεση με τη γενική ευπιστία, αυτή η διακήρυξη είναι για εσάς. Γιατί μόλις αφυπνίσετε αυτή την οξυδέρκεια, δεν θα είστε ποτέ ξανά συνηθισμένοι. Αλλά μην περιμένετε αναγνώριση. Κανείς δεν θα σας καλωσορίσει, γιατί αυτός ο τρόπος σκέψης δεν γιορτάζεται, φοβάται. Αποκλείεται, διαστρεβλώνεται, και ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο είναι θανατηφόρο. Ενώ οι υπόλοιποι προσποιούνται την αρετή, εσύ εκπαιδεύεις τον εαυτό σου να είναι απαραίτητος. Όχι εμφανής, όχι επιθυμητός, απαραίτητος.
Και όταν επιτυγχάνετε μέσω της σιωπής, καθιερώνετε ως κυριαρχία. Δεν θα το βρείτε σε ακαδημίες, ούτε σε πραγματείες, ούτε στις εκλεπτισμένες συζητήσεις ενός υποταγμένου πολιτισμού. Γιατί αν κατανοούσατε τον πραγματικό μηχανισμό του σκοτεινού νου, θα εμπνέατε φόβο πριν προφέρετε λέξη. Η πρώτη κίνηση δεν περιλαμβάνει μάθηση, αλλά αντίληψη. Να αισθανθείτε τι παραλείπουν οι άλλοι, να ακούσετε τι δεν λέγεται, να διακρίνετε το τρόμο πίσω από την κρυμάτσα. Στην αρχή φαίνεστε μόνο γαλήνιοι, συγκρατημένοι, αλλά είναι μια φορτισμένη σιωπή. Στοχάζεστε περισσότερο από όσο συνομιλείτε, περιμένετε. Επιτρέπετε στους άλλους να προδοθούν. Μιλάτε με φιδό, αλλά όταν το κάνετε, είναι ανατομικό. Εντοπίζετε τις ρογμές στις αφηγήσεις τους, τις αντιφάσεις στις ιστορίες τους. Χαμογελάς με αστεία που δεν σε διασκεδάζουν, όχι από πρωτόκολλο, αλλά για να αναλύσεις ποιος ζητάει απεγνωσμένα την επιβεβαίωση. Και κάθε χειρονομία που καταγράφεις γίνεται ένα μελλοντικό όπλο. Δεν έχεις παγώσει ακόμα, αλλά κρυώνεις. Αρχίζεις να βλέπεις τι παραβλέπουν οι άλλοι. Οι άνθρωποι αγωνίζονται για ψίχουλα προσοχής, προσβάλλονται από φαντασιώσεις, υπερασπίζονται τις πλάνες μόνο και μόνο για να προστατεύσουν τα αγωνιώδη εγώ τους. Προσποιούνται δύναμη ενώ καταραίουν εσωτερικά. Και είσαι εκεί, παρατηρώντας, απορροφώντας, αποκρυπτογραφώντας το μυστικό πίσω από το χάος. Τότε καταλαβαίνεις. Τα ανθρώπινα όντα είναι προβλέψιμα όταν αισθάνονται ασφαλή. Και εκεί μπαίνετε, όχι με ορμή, όχι με θέαμα, με σιωπή, με σχολαστική παρατήρηση. Μαθαίνεις να διατυπώνεις ερωτήσεις που δεν αναζητούν απαντήσεις, αλλά αποκαλύψεις. Επιτρέπεις στη σιωπή να κάνει τη βρώμικη δουλειά, στο κενό να προκαλεί ταλαιπωρία, στο άγχος να εξομολογείται. Ενώ πιστεύουν ότι είσαι αθώος, συγκεντρώνεις πληροφορίες. Ολόκληρος, ψυχρός, διαυγής. Η σκιώδης διάνοια δεν χρειάζεται όγκο. Λειτουργεί σε ακινησία. Κατοικεί σε χώρους όπου οι άλλοι χαλαρώνουν την επαγρύπνησή τους. Και σταδιακά το μυαλό σας μεταμορφώνεται. Σταματάτε να βλέπετε άτομα. Αρχίζετε να διακρίνετε μοτίβα, χρησιμότητα, κίνδυνο, στρατηγικό πλεονέκτημα. Η μάσκα πέφτει, το θέατρο αποκαλύπτεται και έχετε ένα προβάδισμα 5 δευτερολέπτων επειδή δεν αντιδράτε πλέον. Προλαμβάνετε. Το πιο επικίνδυνο πράγμα δεν είναι να είσαι πιο έξυπνος, είναι να σταματήσεις να είσαι εύπιστος. Σταμάτα να πιστεύεις ότι η αλήθεια έχει μεγαλύτερη σημασία από την αντίληψη. Σταμάτα να αναζητάς δικαιοσύνη και άρχισε να χρησιμοποιείς ψευδαισθήσεις. Καταλαβαίνεις ότι οι άνθρωποι δεν θέλουν την πραγματικότητα. Λαχταρούν να νιώθουν ότι έχουν δίκιο. Και αν μάθεις να κατακτάς αυτή την ψευδαίσθηση, κυριαρχείς πάνω σε όσους την χρειάζονται. Αυτή είναι η ουσία. Δεν έχει να κάνει με το να έχεις δίκιο, αλλά με τον έλεγχο της αφήγησης. Τα λόγια σου γίνονται νηστέρια, οι σιωπές σου παγίδες. Ο λόγος σου δεν είναι πλέον αυθόρμητος, είναι ανατομικός. Μιλάς με πρόθεση. Κάθε λέξη πέφτει σαν αργό, μη αναστρέψιμο δηλητήριο, χωρίς να αφήνει ίχνος. Και όταν κάποιος σου επιτίθεται, δεν απαντάς, δεν υπερασπίζεσαι τον εαυτό σου, επειδή έχεις μάθει κάτι πιο πολύτιμο. Κάνε τον να μετανοήσει χωρίς να πει λέξη. Σταματάς να παίζεις το παιχνίδι με τους κανόνες του και αρχίζεις να γέρνεις τον πίνακα υπέρ σου. Ποτέ δεν αποκαλύπτεις πλήρως το μυαλό σου. Ποτέ δεν εκθέτεις τους στόχους σου. Ποτέ δεν τους αφήνεις να μάθουν πού έχεις πληγωθεί. Επειδή ο πόνος στο σύμπαν σου είναι δεδομένα, είναι τακτικές, είναι προετοιμασία. Το συναίσθημα δεν σε σταματά, σε οθεί. Ο στοχαστής της αναγέννησης ονόμασε αυτή τη φάση σιωπηλή μεταμόρφωση. Αυτή την ακριβή στιγμή που ένας άνθρωπος σταματά να οικετεύει για αποδοχή και αρχίζει να αναδιαμορφώνει τον κόσμο κατά βούληση. Και η πιο θανατηφόρα πτυχή είναι ότι κανείς δεν το προσέχει μέχρι να είναι πολύ αργά. Συνεχίζουν να πιστεύουν ότι είσαι ο ίδιος παλιός εαυτός σου, ακίνδυνος, ήσυχος, δειλός, μέχρι να συνειδητοποιήσουν ότι είναι παγιδευμένοι, ότι υφαίνεις αυτόν τον ιστό για μήνες, ίσως χρόνια, και τώρα δεν χρειάζεσαι πλέον τη δύναμη. Εσύ είσαι η δύναμη. Δεν υπάρχουν λάμψεις, ούτε ζητοκραυγές, απλώς μια παγωμένη, θανατηφόρα, άθραυστη παρουσία. Έτσι γεννιέται η σκοτεινή διάνοια, όχι ως μια λάμψη ιδιοφυΐας, αλλά ως ένα μουρμουριτό που μετατράπηκε σε καταιγίδα. Ατελείωτες ώρες, βαθιά μοναξιά, υπομονετική παρατήρηση και ένα μυαλό που έχει γίνει τόσο απειλητικό που δεν χρειάζεται πλέον να ανακοινώνει τον εαυτό του. Τώρα έχεις περάσει το κατόφλι. Δεν λαχταράς πλέον την αποδοχή. Δεν χρειάζεσαι πλέον την κατανόηση. Έχεις σταματήσει να μιλάς από ανάγκη. Έχεις αρχίσει να παρατηρείς αντί να εξηγείς. Και αυτό το βλέμμα δεν είναι πλέον ανθρώπινο, είναι στρατηγικό. Επειδή τώρα δεν είσαι απλώς έξυπνος, γίνεσαι επικίνδυνος. Αλλά τι σημαίνει πραγματικά αυτό?
Σημαίνει ότι έχεις ενεργοποιήσει ιδιότητες που οι περισσότεροι φοβούνται, ακόμη και χωρίς να μπορούν να τις ονομάσουν. Αριθμός 1. Συναισθηματική αποσύνδεση. Σε παρατηρούν και αντιλαμβάνονται κάτι παράξενο. Δεν αντιδράς όπως περίμεναν. Δεν τρέμεις στην προσβολή. Δεν καταραίεις υποπίεση, επειδή δεν σε κυβερνούν πλέον τα συναισθήματα. Δεν καταπιέζεις αυτό που νιώθεις. Το μελετάς. Ο θυμός σου μετατρέπεται σε ανάλυση, η θλίψη σου σε στρατηγική, ο φόβος σου σε όραμα. Ενώ οι άλλοι φωνάζουν, εσύ υπολογίζεις. Και αυτή η σιωπή δεν είναι κενή, είναι ένα μυαλό που ακονίζεται εσωτερικά. Αριθμός 2. Χειρουργική παρατήρηση. Δεν κοιτάς πλέον τους ανθρώπους, τους αναλύεις. Τα χέρια τους όταν μιλάνε, τα μάτια τους όταν λένε ψέματα, ο τόνος τους όταν ρωτούν. Εντοπίζεις τι δεν λέγεται. Νιώθεις την ένταση όταν κάτι είναι κρυμμένο. Δεν χρειάζεσαι εξομολογήσεις, ξέρεις. Αυτό το βλέμμα τους κάνει να νιώθουν άβολα επειδή νιώθουν ότι βλέπεις κάτι που δεν μπορούν να κρύψουν. Και έχουν δίκιο. Όπως είπε ο στρατηγός, μια υπόσχεση που δόθηκε ήταν μια αναγκαιότητα του παρελθόντος. Μια αθετημένη λέξη είναι μια αναγκαιότητα του παρόντος. Το ξέρεις ήδη αυτό. Και προβλέπεις την προδοσία πριν αυτή σχηματιστεί. Αριθμός 3. Ελεγχόμενη παρουσία. Μπαίνεις σε ένα δωμάτιο και δεν χρειάζεται να μιλήσεις. Η σιωπή σου ζυγίζει περισσότερο από 100 ομιλίες. Τα βήματά σου είναι μετρημένα, το βλέμμα σου σκόπιμο. Δεν είσαι εκεί για να είσαι ενδιαφέρον. Είσαι εκεί για να είσαι ανεξιχνίαστος. Ενώ οι άλλοι είναι αναστατωμένοι για να τους προσέξουν, τους κάνεις να σε νοσταλγούν όταν δεν είσαι εκεί. Επειδή έμαθες κάτι που κανείς δεν σου δίδαξε. Η δύναμη δεν προέρχεται από το να είσαι παρόν, αλλά από το να σε προσέχει μέσα από την απουσία. Κάποιος κάποτε σε υποτίμησε, σε ερμήνευσε ως αδύναμο. Δεν ήξερε ότι κάθε λέξη που δεν είπες ήταν μια παγίδα που έκλεινε. Επειδή δεν είσαι εσύ αυτός που χτυπάει πρώτος, είσαι αυτός που περιμένει. Αριθμός 4. Στρατηγικός λόγος. Σταματάς να μιλάς για να γεμίσεις το κενό. Μιλάς για να σπείρεις σπόρους. Οι προτάσεις σου είναι νηστέρια. Οι παύσεις σου, αόρατες παγίδες. Δεν πείθεις. Καθοδηγείς τους άλλους να πείσουν τον εαυτό τους. Ξέρεις πότε να κολακεύεις, πότε να σιωπάς. Ξέρεις ότι μια καλά τοποθετημένη παύση μιλάει πιο δυνατά από μια ολοκληρωμένη υπεράσπιση. Κάποτε, σε έναν καυγά με κάποιον που σε πρόδωσε, δεν είπες τίποτα. Απλώς κοίταξες και η ενοχή τους ξεχύθηκε χωρίς να χρειαστεί να κουνήσεις ούτε το δάχτυλό σου. Επειδή η πιο δυνατή λέξη είναι αυτή που μένει ανίποτη. Νούμερο 5. Ακλόνητη αυτοπεποίθηση. Δεν χρειάζεσαι πλέον κολακία, αναγνώριση ή κατανόηση. Έχεις σκάψει τόσο βαθιά μέσα σου που βρήκες την πηγή. Τώρα δεν υπάρχει εκβιασμός που να σε επηρεάζει, καμία υπόσχεση που να σε σπάει. Δεν είσαι πλέον το παιδί που παρακαλούσε για αγάπη. Είσαι ο ενήλικας που εξαφανίζεται όταν ο σεβασμός σπάει. Κάποτε, κάποιος σε απογοήτευσε περιμένοντάς σε να παρακαλέσεις, αλλά δεν το έκανες. Απλώς δεν γύρισες πίσω. Και αυτό το κενό ήταν πιο σκληρό από οποιαδήποτε απάντηση. Ο Φλωρεντινός έγραψε «Είναι καλύτερο να σε φοβούνται παρά να σε αγαπούν αν δεν μπορείς να είσαι και τα δύο». Αλλά εσύ πήγες παραπέρα. Δεν αναζητάς φόβο, δεν αναζητάς αγάπη, αναζητάς σιωπηλό έλεγχο. Μια κυριαρχία που δεν απαιτεί επικύρωση, μια εξουσία που δεν οικετεύει, που διατάζει με την παρουσία. Και τώρα αρχίζεις να καταλαβαίνεις γιατί σε αισθάνονται, αλλά δεν μπορούν να σε ονομάσουν. Δεν είσαι πλέον άνθρωπος με τη συμβατική έννοια. Δεν ανταποκρίνεσαι όπως αυτοί. Δεν υποχωρείς όπως αυτοί. Είσαι ένα ζωντανό ένιγμα και αυτό τους αναστατώνει. Σε παρακολουθούν σαν κάποιον που παρακολουθεί μια καταιγίδα στον ορίζοντα. Δεν ξέρουν αν θα φέρει βροχή ή καταστροφή, αλλά δεν μπορούν να σε αγνοήσουν, γιατί κάτι μέσα σου αλλάζει τον αέρα. Αυτή είναι η σκοτεινή νοημοσύνη. Ένας τρόπος ύπαρξης που οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν, αλλά που νιώθουν. Και εφαρμόζεις όλα αυτά χωρίς να σε εντοπίζουν. Κάθε συζήτηση είναι μια μυστική επιχείρηση. Δεν μιλάς για να εντυπωσιάσεις, μιλάς για να εξαγάγεις. Αφήνεις τους άλλους να επεξηγήσουν. Σου λένε για την παιδική τους ηλικία, τις πληγές τους, τα φαντάσματά τους. Κάνεις μόνο τις σωστές ερωτήσεις. Πώς σε έκανε να νιώσεις αυτό και τι συνέβη μετά. Γιατί νομίζεις ότι συνέβη αυτό. Νομίζουν ότι δείχνεις ενσυναίσθηση, αλλά χαρτογραφείς τα ρήγματά τους. Και όταν έρχεται η σειρά σου να μιλήσεις, λες τα απολύτως απαραίτητα, ίσα-ίσα για να κατευθύνεις τη συζήτηση εκεί που θέλεις, χωρίς να φαίνεται ότι την ελέγχεις. Το ελέγχεις από μέσα σου, από τη σιωπή, σαν βελόνα που δηλητηριάζει χωρίς να αφήνει ίχνος. Το έκανες στο γραφείο με εκείνο το αφεντικό που νόμιζε ότι τα ήξερε όλα. Έβαλες ερωτήσεις, όχι επιχειρήματα, και χωρίς να το καταλάβεις, κατέληξε να κάνει αυτό που ήθελες, νομίζοντας ότι ήταν δική του ιδέα.
Χρησιμοποιείς τη σιωπή ως πίεση. Το έμαθες με την εξάσκηση. Όταν κάποιος προσπάθησε να σε χειραγωγήσει με συναισθηματικό εκβιασμό και εσύ απλώς τον κοίταξες. Δεν εξήγησες, δεν παρακάλεσες, δεν φώναξες. Απλώς άφησες την ενόχληση να κάνει τη δουλειά της. Και λειτουργήσε, επειδή η σιωπή που χρησιμοποιείται σωστά είναι ένας καθρέφτης. Και οι καθρέφτες δεν λένε ψέματα. Ξέρεις επίσης πώς να αντανακλάς τα συναισθήματα των άλλων. Όταν κάποιος σε στρέφεται με θυμό, του ταιριάζεις. Όταν κάποιος προσποιείται ταπεινότητα, γίνεσαι αόρατος. Όταν κάποιος προσπαθεί να σε εντυπωσιάσει, τον συγχαίρεις χλιαρά. Έπειτα, αντιστρέφεις την αντανάκλαση, κάνοντάς τον να περπατήσει όπου θέλεις, με ευγενικά λόγια, με υπολογισμένη στοργή, με προκλητή υπερηφάνεια. Και πέφτουν. Πάντα πέφτουν. Επειδή ο πραγματικός έλεγχος δεν ασκείται με βία, αλλά με συναισθηματική κατεύθυνση. Μόλις πάρεις αυτό που θέλεις, δεν εξηγείς τους λόγους σου. Δεν κάνεις λόγους. Αφήνεις τον εαυτό σου να εξηγηθεί, να κριθεί, να υποτιμηθεί. Και μετά, όταν το αποτέλεσμα σε ευνοεί, αποκαλύπτεις σιωπηλά την αλήθεια. Χωρίς εφορία, χωρίς εκδίκηση. Σαν κάποιος που σηκώνει ένα πέπλο. Και καταλαβαίνουν, ήταν μέρος της στρατηγικής σου από την αρχή. Και αυτό τους στοιχιώνει. Επειδή τίποτα δεν πονάει περισσότερο από το να συνειδητοποιείς ότι βοήθησαν να οργανωθεί η δική τους πτώση. Αυτή είναι η υπογραφή σου. Δεν αφήνεις ορατές πληγές. Αφήνεις ένα κενό, μία ηχό, ένα «πώς δεν το είδα αυτό να έρχεται», επειδή δεν τιμωρείς με οργή. Τιμωρείς με ακρίβεια. Υποχωρείς χωρίς αντίο, χωρίς αίμα, χωρίς θόρυβο. Κάποιος κάποτε πέρασε τα όρια σου. Περίμενε την αντίδρασή σου. Δεν ήρθε. Απλώς εξαφανίστηκες. Και μέρες αργότερα ένιωσε το κενό, το κρύο, τη μοναξιά. Και κατάλαβε, δεν ήσουν σκληρός. Ήσουν μη αναστρέψιμος. Δεν χρησιμοποιείς τη δύναμη συναισθηματικά. Δεν διορθώνεις παρορμητικά. Διορθώνεις στρατηγικά. Δεν επιτίθεσαι από εγωισμό. Επιτίθεσαι όταν του βολεύει, όταν ο άλλος είναι εκτεθειμένος, όταν η επίδραση θα είναι θανατηφόρα και καθαρή. Επειδή η σκοτεινή νοημοσύνη δεν επιδιώκει εκδίκηση. Επιδιώκει την ακρίβεια. Είσαι σαν το νηστέρι που δεν ουρλιάζει αλλά κόβει, σαν το δηλητήριο που δεν πονάει όταν μπαίνει αλλά καταστρέφει από μέσα. Και το πιο θανατηφόρο πράγμα σε εσένα είναι ότι κανείς δεν ξέρει τι σκέφτεσαι. Προδίδεις μόνο το 60%. Τους αφήνεις να νομίζουν ότι σε ξέρουν, ότι κερδίζουν, ότι σε έχουν καταλάβει, αλλά τους έχεις ήδη. Τους έχεις ήδη περικυκλώσει. Επειδή το μυαλό που δεν αποκαλύπτεται ποτέ, δεν μπορεί ποτέ να νικηθεί. Έχεις μάθει να αφήνεις τους άλλους να μπαίνουν στην παγίδα σου πρόθυμα, με υπερηφάνεια, πιστεύοντας ότι ήταν δική τους απόφαση. Για άλλη μια φορά, ο Φλωρεντινός ψιθυρίζει από τις σκιές. Αυτός που ελέγχει την αντίληψη, ελέγχει την πραγματικότητα. Και τώρα είσαι γλύπτης αντιλήψεων. Κάποιος που δεν χρειάζεται θρόνο για να κυβερνήσει, που δεν απαιτεί δηλωμένη εξουσία. Επειδή η αληθινή κυριαρχία δεν φαίνεται, γίνεται αισθητή. Και έχεις ήδη αρχίσει να κινείσαι ανάμεσά τους σαν φάντασμα. Το μυαλό σου δεν είναι πια κοφτερό. Είναι οπλισμένο. Έχεις μετατρέψει κάθε πληγή σε στρατηγική, κάθε απογοήτευση σε δομή. Και δεν το ξέρουν. Αλλά είναι πολύ αργά. Επειδή το πιο επικίνδυνο πεδίο μάχης δεν είναι ο πόλεμος, ούτε η πολιτική. Είναι οι σχέσεις. Όπου οι άνθρωποι εγκαταλείπουν τη λογική τους στο όνομα της αγάπης, του φόβου, της τυφλής αφοσίωσης. Όπου οι περισσότεροι χάνουν το παιχνίδι χωρίς καν να συνειδητοποιούν ότι ήταν παιχνίδι. Αλλά δεν παίζεις πια με την καρδιά σου εκτεθειμένη. Κάθε σχέση είναι μια σκακέρα. Κάθε λέξη, μια κίνηση. Κάθε σιωπή, ένα σημάδι. Ενώ οι άλλοι προσφέρουν την ιστορία τους ελπίζοντας να γίνουν κατανοητοί, εσύ παραμένεις στις σκιές. Τους αφήνεις να μιλήσουν, να αποκαλυφθούν, να αφοπλιστούν. Μόνος. Τους δίνεις το σκηνή και τους παρακολουθείς να δένονται. Ποτέ δεν μοιράζεσαι το παρελθόν σου. Ποτέ δεν εξηγείς τα πρότυπά σου. Ποτέ δεν διορθώνεις παρεξηγήσεις. Επειδή ξέρεις ότι όσο λιγότερα ξέρουν, τόσο λιγότερα μπορούν να χρησιμοποιήσουν. Και όμως ξέρεις τα πάντα. Εχμαλωτίζεις τον πόνο πίσω από τον σαρκασμό. Την ανασφάλεια πίσω από το αστείο. Την χειραγώγηση μεταμφιεσμένη σε τρυφερότητα. Και όταν κάποιος προσπαθεί να σε δοκιμάσει, δεν απαντάς. Εξαφανίζεσαι. Επειδή στον κόσμο σου η ασέβεια δεν αντιμετωπίζεται. Απορρίπτεται. Καταλαβαίνεις αυτό που σχεδόν κανείς δεν θα καταλάβει ποτέ. Η σιωπή σου είναι πιο τρομακτική από τον θυμό σου. Περίμεναν κραυγές. Περίμεναν δικαιολογίες. Περίμεναν να σε δουν να παρακαλάς ή να μαλώνεις. Αλλά εσύ απλώς έφυγες. Και αυτό τους διέλυσε περισσότερο από οποιαδήποτε λέξη. Γιατί όταν κάποιος εξαφανίζεται αθόρυβα, αναγκάζει τον άλλον να κοιτάξει μέσα του.
Και αυτός ο καθρέφτης είναι αδυσόπιτος. Σύντομα οι άνθρωποι αρχίζουν να αλλάζουν τη συμπεριφορά τους γύρω σου. Όχι επειδή το ζητάς, όχι επειδή το απαιτείς, αλλά επειδή νιώθουν τα πρότυπά σου χωρίς ποτέ να τα έχουν ακούσει. Ξέρουν ότι δεν είσαι διαθέσιμος όπως οι άλλοι, ότι δεν παρακαλάς για προσοχή, ότι δεν επαναλαμβάνεις τα όρια σου, ότι δεν εξηγείς τον εαυτό σου. Και αυτό τους μπερδεύει, γιατί έχουν συνηθίσει όλοι να τα βάζουν λίγο κάτω. Αλλά εσύ είσαι απουσία με αιχμηρή κόψη. Μαθαίνουν ότι η στοργή δεν αγοράζει πρόσβαση, ότι η πίστη χωρίς στρατηγική είναι άχρηστη, ότι η εγκύτητα μαζί σου είναι ένα προνόμιο που μπορεί να ανακληθεί ανα πάσα στιγμή. Δεν τιμωρείς με επιπλήξεις, τιμωρείς με εξαφάνιση. Και δεν υπάρχει πιο βάναυση τιμωρία για έναν χειριστικό από το να τον αγνοήσει αυτός που δεν μπορούσε να ελέγξει. Η σκοτεινή νοημοσύνη δεν σε κάνει σκληρό. Σε κάνει ακριβή. Δεν δίνεις την καρδιά σου εξορισμού. Εσύ το επιλέγεις. Και ακόμα και όταν το επιλέγεις, δεν την δίνεις ποτέ εντελώς. Επειδή κατάλαβες αυτό που οι περισσότεροι ξεχνούν. Αυτός που δείχνει τα πάντα είναι νεκρός, πριν πολεμήσει. Δεν αναζητάς αγάπη για να μην είσαι μόνος. Επιδιώκεις τη σιωπή για να αποκαλύψεις την απελπισία των άλλων. Κραυγάζουν για απαντήσεις. Προσφέρεις ηρεμία, και αυτή η ηρεμία μετατρέπεται σε καταδίκη, επειδή δεν είναι αδιαφορία. Είναι μια ετυμηγορία. Είναι το αδιαμφισβήτητο σημάδι ότι τα είδες όλα και αποφάσισες να μην απαντήσεις. Επειδή δεν κυνηγάς πλέον τις συγγνώμες, δεν αμφισβητείς την αξία σου, δεν παρατηρείς την υποχώρησή σου. Απλώς εξαφανίζεσαι όταν η ενέργεια μολύνεται. Και όσοι μένουν πίσω μπορούν μόνο να αναρωτιούνται γιατί, και εκεί αρχίζει η καταστροφή τους. Επειδή δεν υπήρξε κραυγή, δεν υπήρξε προειδοποίηση. Μόνο κενό. Ένα κενό που έλεγε πολλά. Έτσι κατακτιέται στη σιωπή. Όχι ελέγχοντας τους άλλους, αλλά κυριαρχώντας στις παρορμήσεις σου. Δεν χρειάζεσαι στοργή. Δεν χρειάζεσαι έγκριση. Δεν χρειάζεται καν να σε καταλάβουν. Επειδή έχεις ήδη χτίσει κάτι απείρως πιο ισχυρό, μια παρουσία που δεν μπορεί να χειραγωγηθεί. Και ένα μυαλό που κανείς δεν τολμά να προκαλέσει. Και μόνο τώρα το παρατηρείς. Δεν αντιδράς πλέον όπως πριν. Δεν δικαιολογείς τον εαυτό σου. Δεν υπερεξηγείς τον εαυτό σου. Δεν κατακλείζεσαι. Έχεις γίνει ακίνητος, αλλά όχι παθητικός. Ψυχρός, αλλά όχι νεκρός. Έχεις εξευγενιστεί από την εσωτερική φωτιά. Δεν χρειάζεται πλέον να λες ότι έχεις αλλάξει. Όλοι το νιώθουν. Γιατί όταν μπαίνεις, ο αέρας αλλάζει. Οι φωνές χαμηλώνουν. Οι μάσκες τρέμουν. Δεν χρειάζεται να κυριαρχείς, επειδή έχεις ήδη φύγει από το παιχνίδι. Δεν απαιτείς πλέον μία θέση. Δεν ανταγωνίζεσαι πλέον. Φοράς μάσκες όταν σε βολεύει. Μιλάς σε στρώσεις. Δεν αφήνεις ίχνη. Η επιρροή σου είναι δυσανάγνωστη, άθραυστη, ασταμάτητη. Αυτή είναι η τελική μορφή. Όχι μια θορυβώδης ιδιοφυΐα, όχι ένας ορατός δάσκαλος, αλλά ένα φάντασμα μέσα στο σύστημα, κινούμενα κομμάτια που άλλοι δεν γνωρίζουν ακόμη ότι παίζουν. Δεν ζητάς εκδίκηση. Σβήνεις. Δεν χρειάζεται να κερδίζεις διαφωνίες. Κερδίζεις αποτελέσματα. Επειδή η πραγματική δύναμη δεν φαίνεται. Γίνεται αισθητή. Και έχεις γίνει κάποιος που δεν χρειάζεται να τον βλέπουν για να τον φοβούνται. Κάποιος που δεν κυνηγάει, έλκει. Όποιος δεν αντιδρά, σχεδιάζει. Αυτό δεν καταραίει. Παρακολουθεί τους άλλους να πέφτουν κάτω από το βάρος της σιωπής σου. Δεν παίζεις πλέον το παιχνίδι τους. Χτίζεις το δικό σου. Και αυτή είναι ψυχρή νοημοσύνη. Παρατήρηση που έγινε πρόβλεψη. Συναίσθημα που δεν διατάζει πλέον, αλλά υπακούει. Δεν έχει να κάνει με το να είσαι καλύτερος. Έχει να κάνει με το να είσαι πιο οξυδερκής από το σύστημα. Ο Φλωρεντινός το είπε με δηλητήριο. Οι άντρες κινούνται από την αγάπη ή τον φόβο. Αλλά εσύ έχεις αφυπνίσει έναν τρίτο τρόπο. Έλεγχο χωρίς συναίσθημα. Κυριαρχία χωρίς θόρυβο. Δύναμη χωρίς πρόσωπο. Δεν χρειάζεται να σε αγαπούν. Δεν χρειάζεται να σε φοβούνται. Απλώς πρέπει να ξέρουν ότι τους παρακολουθείς. Στη σιωπή. Για πάντα. Και αν έχεις φτάσει μέχρι εδώ, δεν είσαι πλέον περίεργος. Είσαι ένας μοιημένος. Είσαι έτοιμος να σταματήσεις να είσαι προβλέψιμος. Είσαι έτοιμος να σταματήσεις να σε χειραγωγούν. Είσαι έτοιμος να γίνεις επικίνδυνα έξυπνος. Η σιωπή ήταν το σπαθί μου. Αυτός θα είναι ο κώδικάς σου. Όχι για μένα. Για σένα. Γιατί όποιος νιώσει αυτόν τον λαβύρινθο δεν θα βγει ποτέ ξανά ο ίδιος. Τα λέμε στην επόμενη εξαφάνιση. Σε 5 δευτερόλεπτα. Ήσυχα. Χωρίς άδεια. Χωρίς έλεος.